Ώρα 9 και 5 σήμερα το πρωί. Ο Βαρδής Βαρδινογιάννης, εφοπλιστής και ιδιοκτήτης της εφημερίδας Μεσημβρινή, φεύγει από το σπίτι του στην οδό Ρόδων στην Εκάλη. Κάθεται στο πίσω κάθισμα της θωρακισμένης του Mercedes. Ακολουθεί μια δεύτερη Mercedes με τρεις οματοφύλακες. Διασταύρωση των οδών Βάρναλη και Γεωργίου Παπανδρέου στην Εκάλη, ώρα 9 και 17. Μια ισχυρότατη έκρηξη ακινητοποιεί τα δύο αυτοκίνητα. Ο Βαρδής Βαρδινογιάννης πετάγεται έξω. Μα την πέσανε, είναι η πρώτη του κουβέντα, για να συμπληρώσει αμέσως μετά. Ευτυχώς την γλιτώσαμε. Κύριος Βαρδινογιάννης δεν έπαθε τίποτα, μόνο που τρόμαξε. Μπαμ και μπαμ. Ψύχρεμος απομακρύνεται από το αυτοκίνητό του και πηγαίνει σε ένα περίπτερο λίγο πιο κάτω. Κάνει ένα τηλεφώνημα. Λίγα λεπτά αργότερα εμφανίζεται μια τρίτη Mercedes. Στο τιμόνι ο Γιώργος Βαρδινογιάννης, αδερφός του και η γυναίκα του Αγάπη. Ο Βαρδής Βαρδινογιάννης μπαίνει μέσα, κάθεται στο μπροστινό κάθισμα και φεύγουν με ταχύτητα προς την Αθήνα. Την γλίτωσε. Σύμφωνα με όλες τις μέχρι τώρα ενδείξεις, χάρη στη θωρακισμένη του Mercedes, η οποία τελικά άντεξε στις ρουκέτες των τρομοκρατών. Λίγο πριν από τις 9, το αυτοκίνητο Γκάλαντ με κλεμμένες πινακίδες είχε παρκάρει μπροστά από το σπίτι της οδού Βάρναλη 36. Αυτός ο κύριος που βάλει το αυτοκίνητο εδώ πέρα, επί 10 μέρες προσπαθούσε να το παρκάρει στην ίδια γωνία. Μέσα στο Γκάλαντ υπήρχαν ισχυρές ποσότητες εκρηκτικών υλών και τρεις ρουκέτες των 2,36 ιντσών που είχαν κλαπεί τον Δεκέμβριο του 1989 από το στρατόπεδο του Σικουρίου Λάρισας. Δείχνουν να είναι τα βλήματα από το Σικούρι, που λογικά σημαίνει 17 Νοέμβρη. Με τηλεχειριστήριο πυροδοτούνται τα εκρηκτικά και αυτά με τη σειρά τους εκτοξεύουν τις τρεις ρουκέτες. Από αυτές, η μία χτυπάει τη Mercedes του Βαρδί Βαρδινογιάννη στο πίσω δεξί μέρος. Εκεί ακριβώς όπου καθόταν ο εφοπλιστής. Η ρουκέτα δεν εκρήγνεται. Κατά τους πυροτεχνουργούς, επειδή η απόσταση ήταν μικρότερη από τα 20 μέτρα. Η Mercedes άντεξε. Η θωράκισή της, που είχε γίνει σύμφωνα με τις προδιαγραφές των αντιτρομοκρατικών ομάδων της Αγγλίας και της Γαλλίας, αποδείχθηκε σωτήρια. Η άλλη ρουκέτα βρίσκεται αργότερα κάτω από το αυτοκίνητο. Ούτε αυτή έχει εκραγεί. Βλέπω να περνάει μια φωτιά, ανάμεσα στα δύο αυτοκίνητα περνάγανε. Η τρίτη ρουκέτα εκρήγνεται στο μπαλκόνι κοντινού διόροφου σπιτιού και προκαλεί ζημιές. Είδαμε όλα τα γυαλιά σπασμένα από τα τζάμια κάτω και άνοιξαμε την μπαλκονόπορτα και είδαμε ότι είχαν σπάσει όλες τις γλάστρες και όπως βλέπετε τα σίδερα όλα αυτά είχαν ανοίξει. Από τους 6 συνολικά επιβάτες των 2 Mercedes, κανείς δεν έπαθε τίποτα. Το παγιδευμένο αυτοκίνητο διαλύεται. 3 διπλανά αυτοκίνητα παθαίνουν ζημιές. Το τομπιάνκι της τραπεζικής υπαλλήλου, Σταυρούλας Κουμπαρούλη, καταστρέφεται σχεδόν ολοσχερός. Δεν υπήρχε πουθενά άλλος χώρος να το παρκάρω και θυμάμαι ότι το άφησα εκεί γιατί είναι μικρό το τομπιάνκι και χωρούσε και το άφησα εκεί στη γωνία. Πίσω από το μπλοκαρισμένο αυτοκίνητο ακριβώς. Η έκρηξη ήταν τόσο ισχυρή που σπάνε βιτρίνες καταστημάτων σε ακτίνα μέχρι 50 μέτρων. Τις πρώτες στιγμές επικρατεί πανικός. Ανοιχτά είχα κάτσιμο. Εκεί πολεμούσα να καλυφθώ, μου πέσει κανένα τζάμι στο κεφάλι. Φώναζα εγώ, τρέξανε αυτά, τρέξανε παλικάρι, με έρπαξε και μου πήγαν έξω. Είναι κλιματίες, γιατί άμα πέρναγε ένα παιδάκι από το δρόμο δικό μου ή οποιαδήποτε αλλού να το σκοτώνανε. Μπορούσε τούτη εδώ υπόθεση να είχαμε θρηνήσει 15 και 20 νεκρούς. Από, όπως είπα, στιγνούς δολοφόνους. Το παγιδευμένο αυτοκίνητο Γκάλαντ τη στιγμή της έκρηξης βρισκόταν σε απόσταση μικρότερη των 3 μέτρων από το αυτοκίνητο του εφοπλιστή. Κι όμως η Mercedes 560 SEL έπαθε ελάχιστες ζημιές. Ποιο ήταν το λάθος των τρομοκρατών? Φαίνεται πως αγνοούσαν ότι οι συγκεκριμένες ρουκέτες χρειαζόταν απόσταση μεγαλύτερη των 20 μέτρων για να εκραγούν. Και βέβαια δεν υπολόγισαν σωστά την θωράκιση της Mercedes που άντεξε όχι μόνο τις ρουκέτες αλλά και το τεράστιο οστικό κύμα που προήλθε από την έκρηξη και το οποίο διέλυσε τα διπλανά αυτοκίνητα. Ο Βαρδής Βαρδινογιάννης φαίνεται ότι είχε λάβει υπόψη του τις προειδοποίησεις της 17 Νοέμβρη ότι το καλό πράγμα αργεί να γίνει. Ήταν ο στόχος του μεγάλου και εντυπωσιακού χτυπήματος των τρομοκρατών. Το είχε υπολογίσει και φρόντισε να τους αντιμετωπίσει άριστα θωρακισμένος. Στάθηκε και τυχερός.